Καλημέρα σας. Καλώς ορίσατε στην συνέντευξη με το πλήρωμα που κατέκτησε την πρώτη θέση στο Ράλι Ακρόπολης το φετινό στην κατηγορία του Ράλι 4. Είναι μια σημαντική κατηγορία και περιλαμβάνεται στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Ονομάζομαι Γιώργος Τρίκος, είμαι δημοσιογράφος και εξειδικεύομαι στον ειδικό τύπο και στον μηχανοκίνητο αθλητισμό. Γι' αυτό και είμαι εδώ να μιλήσω με το πλήρωμα που κέρδισε τον αγώνα. Τον Δημήτρη τον ξέρω από πριν οδηγήσει αυτοκίνητο, τον Ανδρέα τον γνώρισα μέσα στο αυτοκίνητο. Λοιπόν, συγχαρητήρια καταρχήν για αυτή την μεγάλη επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πιστέψτε με, είναι ακόμα κατόρθωμα να τερματίσεις τον αγώνα, πόσο μάλλον να τον τερματίσεις στην πρώτη θέση. Και θέλει κότσα να αποφασίσεις ότι θα πάω να αγωνιστώ στον πιο σκληρό αγώνα ράλι του κόσμου. Λοιπόν, Δημήτρη, τι σημαίνει για σένα αυτό το ράλι, όχι αυτό το ράλι, το ράλι γενικά. Πώς το αντιλαμβάνεσαι? Το ράλι γενικά, εντάξει, είναι κομμάτι της ζωής μου πλέον, είναι ένας τρόπος ζωής, είναι το χόμπι το οποίο αγαπώ, αφοσιώνομαι, βάζω στόχους και προσπαθώ να τους πετυχαίνω και μέσα από αυτόν το χόμπι και τώρα μέσα από μια τέτοια μεγάλη διοργάνωση παγκόσμιου επίπεδου χρειάζεται να είσαι πιο σωστός, πιο προγραμματισμένος και με τον εαυτό σου και με το αυτοκίνητο. Πότε ξεκίνησες και πώς? Γενικά να οδηγάς αγώνες. Στους αγώνες εμπλάκηκα το 2011. Εντάξει, τρέχει ο πατέρας μου στο ράλι, όπως γνωρίζεις, και έτσι δειλά-δειλά και εγώ το 2011, πριν 15 περίπου χρόνια, θυμάμαι καλά, ήταν ο πρώτος αγώνας που έκανα. Και ήταν αγώνας ταχύτητας και μεταπήδησες σε αγώνας ράλι μετά? Ναι, έκανα κάποιους αγώνες ταχύτητας και μετά σε αγώνες ράλι. Και η συνεργασία με τον Ανδρέου να τον καλωσορίσουμε και αυτόν φυσικά, το άλλο μισό. Πότε έγινε η συνεργασία σας? Η συνεργασία έγινε στο Ράλι Ακρόπολης του 2023, που πήγαμε στο WRC του Ακρόπολης του 2023. Θα έτρεχα εγώ με έναν άλλο συνοδηγό, ο οποίος την τελευταία στιγμή δεν μπορούσε για προσωπικούς λόγους και έτσι σήκωσα τηλέφωνο, πιάσα τον Ανδρέα, από τη στιγμή ήταν στην παραλία. Τι σκέφτηκες εκείνη τη στιγμή? Ήταν κάτι που δεν το περιμένεις. Στην παραλία, καλοκαίρις διακοπές, ξαφνικά πέσω στο τηλέφωνο και είδε μια πρόταση για να πες το Ακρόπολης σε 15 μέρες. Εντάξει, ήταν η αλήθεια, πήρε μου λίγο να το αποφασίσω, αλλά εντάξει, ήταν κάτι το οποίο είπα ότι κάναμε τα υπόλοιπα, το κάνουμε και τους. Και ήταν μεγάλη εμπειρία σίγουρα να το κάνεις. Ήταν δύσκολο, η αλήθεια, ειδικά το πρώτο ήταν δύσκολο και για τους δύο μας. Αλλά εντάξει, πήγαινε καλά. Λοιπόν, Δημήτρη, είχες ξανά τρέξει στο Ράλι Ακρόπολης. Πήγαινες, θα λέγα, προετοιμασμένος ή ήξερες τι θα αντιμετωπίσεις? Ποιο ήταν το πλάνο σου πριν τον αγώνα? Γιατί αντιλαμβάνομαι και ο ανταγωνισμός ήταν αρκετά ψηλός. Στο Ράλι Ακρόπολης είναι ίσως το πιο σκληρό ράλι του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος. Να αφαιρέσουμε το ίσως, γιατί ξέρουμε ότι όλοι λένε το πιο σκληρό. Μπορεί να είναι το πιο σκληρό, ναι. Προετοιμασμένος πας, όσον πιστεύεις και όσον θες να πιστεύεις ότι προετοιμάζεσαι. Γενικά την προετοιμασία την κάνεις, εντάξει, και στο σώμα σου και ψυχικά, αλλά κυρίως στο αγωνιστικό, στο αυτοκίνητο. Απλά το Ακρόπολης έχει 1002 πρόσωπα τα οποία δεν ξέρεις τι μπορεί να αντιμετωπίσεις ανά πάσα στιγμή. Επειδή όμως το κοινό μας μπορεί να μην ξέρει αυτά τα 1002, μην μας πεις 1002, πες μας μερικά από αυτά που μπορεί να αντιμετωπίσεις και είναι απρόσμενα στο Ράλι Ακρόπολης. Είναι πολύ σκληρό ράλι. Όταν λέμε σκληρό εννοούμε οι διαδρομές, έχει πάρα πολλές πέτρες. Όταν λέμε πάρα πολλές εννοούμε πάρα πολλές. Έχει βράχους, ξαφνικά βλέπεις ενώ στις αναγνωρίσεις που κάνεις τις διαδρομές να μην υπήρχε αυτή η τεράστια πέτρα, ξαφνικά να βλέπεις μια τεράστια πέτρα μπροστά σου.
Κάποια ποταμάκια να λες θα φύγουν, γίνονται πιο βαθιά μετά, ενώ λες ότι θα καθαρίσει το νερό γιατί είναι λίγο, θα περάσουν και τα προπορευόμενα αυτοκίνητα και θα καθαρίσει το νερό, τελικά βρίσκεις ακόμα πιο βαθύ, με πιο πολύ νερό, έχει πάρα πολλά. Είναι οι θερμοκρασίες, είναι η ζέστη. Και είναι εκεί που το μυαλό του συνοδηγού αρχίζει να παθαίνει έτσι blackout ή όχι. Λες αφού έγραψα αυτό πώς γίνεται να είναι. Κοίταξε εντάξει, η εμπειρία, εντάξει, η πρώτη χρονιά ήταν δύσκολη. Ήταν δύσκολη. Λόγω ότι ήταν πολλές χροχές. Δηλαδή οι σημειώσεις που είχαμε ήταν πολύ διαφορετικές στην ημέρα του αγώνα σε σχέση με το τι που τις είδαμε στο ρέκι. Το οποίο που προσπαθήσαμε και κάναμε τις επόμενες χρονιές και ειδικά φέτος ήταν ότι κάναμε διορθώσεις όπως πιέναμε, η αλήθεια. Αν πίσω από τα όμπος βίντεο μετά που ήρθαμε και ρεμίσαμε, ακούω πολλές διορθώσεις και τα λοιπά. Βοηθήσαν πολλά η αλήθεια. Αλλά εντάξει, έχει πολλά γρήγορα κομμάτια τα οποία μπορεί να σου τύχουν διάφορα. Προπονείται ότι μπορεί μια πέτρα να σου καταστρέψει τον αγώνα σου. Εντάξει, θεωρώ ότι διαχειριστήκαμε το πολλά καλά το συγκεκριμένο κομμάτι και τα άσχημα κομμάτια ειδικά. Και τα σημεία που πιστεύαμε ότι μπορεί να μην χρειάζεται τόσο να βάλουμε ιδιαίτερες προσοχές για να προστατεύσουμε το αυτοκίνητο, βάζαμε τις φέτος πάλι, όπως και στα προηγούμενα χρόνια, και θυμάμαι και χαρακτηριστικά ένα-δύο περιπτώσεις, οι οποίες είπαμε, άτε εντάξει να τις αφήσουμε, όπως το έχουμε με τις πέτρες και τα διάφορα σημειώσεις που έχουμε, πολλές φορές γελούμε και μόνιμα μέσα στο αυτοκίνητο που βάλουμε διάφορα έτσι, αστεία, και το ίσως μπορεί να βρούμε το σκληρό κομμάτι, την προσοχή που χρειάζεται να ελαττώσει, να σταματήσει. Ήταν 2 φορές χειρότερο από ό,τι περιμέναμε. Να πάμε λίγο στο αυτοκίνητο, γιατί το Corsa αποδείχτηκε εξαιρετικό για το τι ακολούθησε στο ράλι Ακρόπολης φέτος. Μιλώντας, μου περίγραψες ένα πολύ καλό αυτοκίνητο και θα ήθελα έτσι να πάμε μαζί μια ειδική. Μου είπες ότι μπορείς να ελέγξεις το αυτοκίνητο μέσα από τη θέση του οδηγού, το πρόγραμμα που θα στήσεις μέσα στην ειδική. Το πελάκι μας ήταν μια αλλαγή να πούμε, ναι το αγαπώ, ναι αγάπησα το, που είναι πρώτη στιγμή. Ξέρεις, πρέπει να το αγαπήσεις για να σε αγαπήσει, έτσι το θεωρώ εγώ τουλάχιστον. Ήταν μια αλλαγή της τελευταίας στιγμής, να το πούμε σε εισαγωγικά, έγινε έτσι σε σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν το οδηγήσαμε τόσο πολύ όσο θα θέλαμε για έναν τόσο μεγάλο αγώνα. Κάναμε τους δύο προηγούμενα ράλι Ακρόπολης και κερδίσαμε την κατηγορία μας πάλι. Αλλά η κατηγορία μας δεν είχε αυτόν το επάθλο που έχουμε εδώ μαζί μας. Και είπαμε ότι πρέπει στην κατηγορία που θα χτυπήσουμε πρέπει να έχει επάθλο. Δεν γίνεται να ερχόμαστε πρώτοι αλλά να μην φέρνουμε κάτι πίσω. Και έγινε η αλλαγή, πήγαμε στο πελάκι, στην κατηγορία που έχει επάθλο. Το οδηγήσαμε όσο μπορούσαμε τις προηγούμενες μέρες και σε ένα μικρό αγώνα που είναι στην Κύπρο. Έχει τεράστιες δυνατότητες, είναι πάρα πολύ καλό αυτοκίνητο, τελευταίας τεχνολογίας. Δεν έχει κάτι καλύτερο στην κατηγορία αυτή. Έχει φοβερές δυνατότητες, έχει πάρα πολλά προγράμματα. Έχει, όπως αναφέραμε, γύρω στα 9 προγράμματα για το χώμα και ακόμα 9 για τον ασφάλτο. Να σας πω ότι το αυτοκίνητο Opel Corsa κέρδισε ο πατέρας του πρωταθλήματα στην Κύπρο και είναι από τους θρύλους του ράλι. Έπαιξε ρόλο το όνομα παρέλης με το Corsa, με το Opel Corsa. Εντάξει, είναι ο συνδυασμός και εγώ με Opel κέρδισα κάποια πρωταθλήματα. Αυτό μου είχε ο πατέρας μου μετά το Opel Corsa και ήταν επιλογή. Είχα και άλλες επιλογές η αλήθεια, αλλά μόλις το είδες, ναι, η αγάπη που έχουμε έτσι, η συνδυασμός αυτό. Η θετική ενέργεια σίγουρα. Και η θετική ενέργεια. Είπαμε για την προετοιμασία στον αγώνα, τα τεχνικά κομμάτια του ράλι. Αυτό με το πρόγραμμα όμως, πόσο δύσκολο είναι να ελέγχεις το αυτοκίνητο μέσα
από την θέση του οδηγού την ώρα που οδηγάς? Εντάξει, εγώ τα προγράμματα άλλαζα κατά τη δικιά μου γνώση και τη δικιά μου Σε βοήθησε εμπειρία. να Ναι. κάνεις καλύτερο αγώνα, να κάνεις καλύτερους χρόνους? Ναι, σίγουρα όταν έχεις γνώση αυτόν και αντιλαμβάνεσαι τι κάνει το αυτοκίνητο, όταν αλλάζεις το πρόγραμμα, προσπαθείς με τις δυνατότητες του αυτοκίνητου και τις δικές σου να οδηγήσεις με κάποια συγκεκριμένα προγράμματα, όπου ο δρόμος είναι πιο καθαρός, ο δρόμος είναι πιο γλιστερός, είναι πιο πετρώδης. Χρησιμοποιάς ένα διαφορετικό πρόγραμμα για να ακολουθά το αυτοκίνητο πιο καλά και σίγουρα να γράφεις χρόνο. Η ουσία είναι να γράψεις ένα γρήγορο χρόνο. Και αυτό βοηθά. Και αυτό βοηθά. Θα πάμε τώρα στο ένα μεγάλο κεφάλαιο του Ράλι Ακρόπολης, του τραυματισμού σου, γιατί δεν ήμουν στο Ράλι Ακρόπολης, δεν ήμουν εκεί, αλλά μετά ακούσαμε τι έγινε και πώς κατάφερες θα λέγαμε θάρρος και αυτοθυσία να τερματίσεις αυτόν τον αγώνα. Μίλα μας λίγο για αυτό το περιστατικό. Εντάξει, ήταν ένα περιστατικό που έγινε την Παρασκευή το πρωί. Ήταν μόλις ξεκίνησε ο αγώνας. Κάναμε 2 ειδικές διαδρομές. Θα μπαίναμε στην τρίτη διαδρομή. Κάναμε έναν τυπικό έλεγχο που κάνουμε στο αυτοκίνητο, έτσι στα ελαστικά γύρω-γύρω. Είχαμε και κάποιο θεματάκι, αν θυμάμαι καλά, έτσι με το αυτοκίνητο και προσπαθούσαμε να το δούμε αν είναι εντάξει. Περισσότερο για όταν σου πει μια ιδέα ότι έχει πρόβλημα το αυτοκίνητο, είναι περισσότερο ψυχολογικό να το δεις ότι είναι εντάξει για να μπορείς να είσαι πιο άνετος στο οδήγημα, για να μην πας φυλαγμένα. Είδαμε το αυτοκίνητο, είδαμε τα ελαστικά και ήρθε η ώρα, μου λέει ο Ανδρέας, έχουμε περίπου 5-6 λεπτά για να πάμε στη διαδρομή να ξεκινήσουμε. Άνοιξα την πόρτα του αυτοκινήτου εγώ, ήμουν τελείως δίπλα που το αυτοκίνητο. Βλέπω και νεαρούς και θέλουν έτσι να τους πω να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί εμείς που έχουμε εμπειρία ακόμα είμαστε προσεκτικοί στο άκουσμα του αυτοκίνητου, γιατί πολλές φορές μπορεί να μην το βλέπεις, αλλά το ακούς. Προσπαθείς να είσαι προσεκτικός με αυτό. Εφόρησα την κοκκούλα που φοράμε στον αγώνα, τον παλακλάβα, ναι, που ονομάζεται, και προσπαθούσα να βάλω το κράνος, το οποίο είχα δώσει στην οροφή του αυτοκινήτου και πιάσα το κράνος να το φορέσω και όταν πήγα να φορέσω το κράνος ήρθε ένας παππούς παράλληλα με το αυτοκίνητο και τσίλησε μηχανικά. Απλά ήμουν τυχερός, γιατί μετά το αντιληφθήκα, ας πούμε, και καθώς το περιγράφω, ότι αν ήμουν ένα βήμα πιο πίσω, ήμουν πολύ κοντά στο αυτοκίνητο, πάρα πολύ κοντά. Αν ήμουν ένα βήμα πιο πίσω, θα περνούσε από πάνω μου, θα συνέχισε χωρίς να σταματούσε. Γιατί χτύπησε με μένα, πήρε με μαζί του, γύρισε η πόρτα, γύρισε ανάποδα η πόρτα στον μπροστινό μέρος του αυτοκίνητου και εγώ μαζί, εγώ ήμουν μέσα στην πόρτα και το αυτοκίνητο δικό του. Και συνέχιζε. Και είχε ένα αστυνομικό που έκανε τη διαδρομή και έκαμε τον νόημα ο αστυνομικός για να σταματήσει. Δεν κατάλαβε ότι κάτι ακούμπησε, κάτι χτύπησε, έναν κάτι, τίποτε απολύτως. Και μάλλον και φωνάζαν του οι άλλοι και που ησύχησαν και βάλουν και πισινή να με ξανατσελίσει. Χωρίς να αντιληφθεί τίποτε. Με αποτέλεσμα, τι έγινε με? Εντάξει, το αποτέλεσμα ήταν... Ασθενοφόρο ήρθε? Όχι, τίποτε, δεν καλέσαμε τίποτε. Πολύ γρήγορα. Δεν καταλάβαμε και πότε γίνηκαν και τι. Το αποτέλεσμα ήταν ότι βήντρισαν κάτω, χτυπημένος, η πόρτα ήταν σε άθλια εγκατάσταση. Ο χρόνος ήταν περιορισμένος για να πάμε πάνω, είχαμε και περίπου 2-3 χιλιόμετρα να πάμε. Άρα πρέπει να αντιδράσεις γρήγορα και να δεις τι να κάνεις. Αρχικά ρώτησα τον, πάμε ή αποχωρούμε? Εντάξει, να πάμε. Αφοσίωση. Να πάμε. Αυτή είναι αφοσίωση, ναι. Να πάμε, οκ, να πάμε. Την πόρτα θα τη φτιάξω. Εντάξει, αλήθεια... Πόρτα Κάπριο τώρα. Ήρθαν εύκολα.
Λόγος ήρθε ένα ναι. Ναι, ήταν σημείο καμπής όμως. Μπορούσε να αποχωρήσετε, μπορούσε να είναι ζημιά που να μην μπορεί να διορθωθεί. Ναι, να μην μπορούσε να διορθώσει και να το χάσω. Άρα, εντάξει, φάνηκαμε λίγο τυχεροί ότι ήταν. Στην ατυχία τυχερή, ναι. Διορθώθηκε εύκολα κτλ. Ευτυχώς κινηθήκαμε γρήγορα, πήγαμε στην ειδική χωρίς να ακούμε ποινή. Εντάξει, κάπου εκεί είπαμε εντάξει, και συμβιβαζόμαστε λίγο με την κατάσταση, τι επικρατεί, χτυπημένος κτλ. Η ειδική δεύτερον πέρασμα ήταν και λίγο. Περιμέναμε κάτι άσχημο. Δεύτερο πέρασμα στη ειδική. Υπήρχαν πολλές ειδικές με δεύτερα περάσματα, νομίζω όχι. Την πρώτη μέρα υπήρχαν. Ναι, ήταν οι τρεις της δεύτερης μέρας σίγουρα, οι δύο της Κυριακής και μια στην Παρασκευή, άρα ήταν αρκετές, αλλά όχι μετά της Παρασκευής. Εκεί είναι παραδοσιακά σκληροπεριτική. Και δύσκολη και επαναλαμβανόμενη τότε. Και ο λόγος είναι γιατί τα αυτοκίνητα περνούν, χαράσουν τη διαδρομή ξανά, μπαίνουν μέσα παράγοντες που δεν τους ξέρεις, από πέτρες που πετάνε αυτοκίνητα. Ναι. Και να σημειώσουμε ότι την Παρασκευή που λέμε η ώρα 12 που έγινε το συμβάν, είχαν ήδη ξεκινήσει να αποχωρούν οδηγοί, πληρώματα που είχαν πάθει θερμοπληξία. Γιατί μιλούμε, είχε χτυπήσει 44-45 βαθμούς η θερμοκρασία και μέσα στο αυτοκίνητο μιλούμε για 75-80 βαθμούς. Όταν ναι, είσαι με στολές, με τα κράνη, χωρίς air condition εννοείται, χωρίς τίποτε. Και εμείς πιέναμε έτσι λίγο κουτσουρεμένοι. Εντάξει, και ναι, εννοείται. Μέχρι να δεις και πώς είναι το κορμί σου. Ναι, μιλούμε, ήταν 3-4 λεπτά πριν να μπούμε στο χρόνο μας. Μετά που έγινε, δεν καταλάβαμε καν. Λέει μου πάμε, ξεκίνησα πήγαμε στο time control. Ρε μα πονώ, ξέρω. Έτσι προσπάθουν εγώ να... Στην πάντα να το διάδω, πάρω, άλλαξε. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε στο επόμενο, πες μας λίγο με την υγεία σου. Ήσουν καλά τελικά, μπορούσες, είχες προβλήματα. Είχα το γόνατο και ο αστράγαλος ήταν το περισσότερο που επονούσα, το δεξί πόδι. Αλλά εντάξει, και το Σάββατο είχα που το 30 έκαναν και το σφίξιμο που έπεφτα και κάτω, είχα πάθει θλάση. Μάθα ότι σου φτάθηκε ο Απόστολος και εσύ δούλος σου. Ναι. Κόψεις ένα κομματάκι από το κυπέλλο. Τι δώσ' του το ξέρω μια εβδομάδα. Το ράλι είναι ομαδικό άθλημα. Δεν είναι μόνο ο οδηγός, είναι και η ομάδα πίσω, καθένα ρόλο του. Η μηχανική, ο συνοδηγός, οι ψυχολόγοι που κάνουν τους ψυχολόγους πίσω, οι ψυχολόγους. Όταν θα σε έβγαζα στο ΡΙΚ να μιλήσουμε την ώρα της ειδικής διαδρομής. Θέλω το ηχητικό, δεν το έχω το να το βρούμε. Είχαμε backup τον Απόστολο. Σε περίπτωση που είσαι στο αυτοκίνητο, ή ο συνοδηγός σου, ο Απόστολος, να μας πει για τις προσπάθειες σου. Λοιπόν, άρα είσαι καλά. Συνεχίζεται το αγώνας. Ο ανταγωνισμός τώρα, γιατί βλέποντας, παρακολουθώντας και τον αγώνα από το κομπιούτερ στο γραφείο, είδα ότι ήταν δύσκολο το ότι κέρδισες, δεν το κέρδισες τυχαία. Ήσουν εκεί, δηλαδή ανταγωνιστικός. Ήμασταν ανταγωνιστικοί, είχαμε πλάνο και για αυτόν το κομμάτι. Σίγουρα ο πρωταρχικός στόχος ήταν ο τερματισμός, γιατί κάναμε ένα 3-3, δηλαδή τερματίσαμε 3 φορές το ράλι Ακρόπολης με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, αλλά και μόνο να τερματίσεις, έχει που προσπαθούν χρόνια και καταφέρουν να τερματίσουν. Εμείς καταφέραμε και το τερματίσαμε 3 φορές και φέτος είχαμε και την πιο μεγάλη επιτυχία, αλλά είχαμε και σε αυτό το πλάνο μας, που μας ψιλοβγήκε μέχρι τον τραυματισμό. Ξεκινήσαμε στην πρώτη διαδρομή, είχαμε μελετήσει λίγο τους αντιπάλους και είχαμε πει ότι θα πάμε λίγο πιο φυλαγμένα στην πρώτη, γιατί ένας από τους αντιπάλους που είναι Έλληνας ξέρει πολύ καλά αυτή τη διαδρομή. Μας είχε κερδίσει κάποια δευτερόλεπτα, είχαμε πάει στην επόμενη διαδρομή, νικήσαμε εμείς. Μειώσαμε τη διαφορά, ήταν στα πλαίσια που θέλαμε. Μετά πριν την τρίτη είχαμε τον τραυματισμό, χάσαμε κάπου τη συγκέντρωση μας, χάσαμε κάπου το πλάνο μας. Έτσι βασικά κύλησε όλη η Παρασκευή. Μέχρι το βράδυ να πάμε στο ξενοδοχείο, να πάμε να ερεμήσουμε, να δούμε τι γίνεται, πώς νιώθουμε. Ήταν σημαντική η Παρασκευή, έστω όπως βγήκε.
γιατί είναι μια μέρα την οποία δεν έχεις ούτε σέρβις, κάνουμε 7 διαδρομές και καθόλου επιδιορθώσεις το αυτοκίνητο. Άρα πρέπει να είσαι και ακόμα προσεκτικός να βγάλεις το πλάνο σου, να το προσέξεις για να το πάρεις μέχρι το βράδυ που θα η ομάδα να το επιδιορθώσει. Ήταν και αυτό ένα μεγάλο... Και το Σάββατο μπαίνουμε μέσα στο ράλι ξανά. Και το Σάββατο μπαίνουμε μέσα, ξεκινήσαμε πιο γρήγορα, πιο σβέλτη την πρώτη διαδρομή. Είχε μας κάνει μια απόσταση... Ήταν μεγάλη διαφορά. Ναι, ήμασταν δεύτεροι Ναι. εμείς. Είχε κάνει μια... Το τρίλεπτο. Δηλαδή μια απόσταση ασφαλείας. Ασφαλεία στο ράλι Ακρόπολης δεν τη λες. Ναι. Εντάξει, 3 λεπτά, ναι, 3 λεπτά δεν είναι λίγα. Είναι λάστιχος Και στα πόλη. κακές. Ναι, Ναι. μπορεί να είναι παραπάνω από 3 λεπτά, άρα Ναι, σίγουρα. γιατί είχα διάφορα και σε εμάς και άρα θεωρώ ότι είσαι ποτέ ασφαλής στο Ακρόπολης. Οπωσδήποτε. Γι' αυτό πρέπει να πηγαίνεις, όπως είπες και εσύ, προσεκτικά μέχρι ξέρεις πού να παλέψεις. Ναι, είναι σίγουρα. Πριν τον τερματισμό, πριν να βγεις στη ράμπα, δεν σου υπόσχε κανένας τίποτα, δεν τελειώνει τίποτα. Λόγω στον μπάσκετ που βλέπουμε εδώ, δεν έχει αποστάση ασφαλείας. 10 πόντους ή 20 πόντους, το ίδιο πράγμα είναι. Εντάξει, μπορεί να τύχει οτιδήποτε. Ναι. Μπορεί να ανατραπούν εύκολα. Όμως, μετά την απειλή του Ελλαδίτη συναθλητή σας, ήρθε η απειλή από τον Άραβα. Ναι, είχε ένα παιδί από το Κατάρ, ο οποίος χορηγείται εξ ολοκλήρου από Qatar Foundation. Έβαλε μας δύσκολα έτσι ξαφνικά, βοήθησε τον λίγο η οργάνωση, έδωσε του μία φορά έτσι 30 δευτερόλεπτα δώρο, μετά έδωσε του ακόμα 15 δευτερόλεπτα δώρο την Κυριακή το πρωί. Είναι από τις μεγάλες ομάδες, τους μεγάλους χορηγούς που υπάρχουν σε όλα τα αθλήματα, έτσι λίγο ελάχιστες βοήθειες από εξωτερικούς παραγοντές. Και κόντεψε μας τη διαφορά σε απόσταση αναπνοής. Σε κάποια στιγμή πήγαινε μπροστά σας. Ναι, βγήκε μπροστά μας το Σάββατο το απόγευμα. Είχαμε έτσι ένα μικρό θεματάκι και εμείς το Σάββατο το απόγευμα. Σβήσε το αυτοκίνητο σε μια εκκίνηση της διαδρομής και περίπου χάσαμε αρκετά δευτερόλεπτα. Αποσυντονιστήκαμε εμείς σε αυτό το σημείο, βγήκε μπροστά μας με το Σάββατο το βράδυ. Την Κυριακή το πρωί που είχαμε 9 δευτερόλεπτα, 9,5 έδωσαν το ακόμα 15. Ευκήγε μπροστά, αλλά ρίσκαρε. Ρίσκαρε πολλά. Ρίσκαρε πάρα πολύ, ναι. Εμείς ήμασταν χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Δηλαδή δεν ανταμονήσαμε το αυτοκίνητο σε βαθμό που την Κυριακή να είναι σε κατάσταση κακή και να αποχωρήσουμε την τελευταία μέρα που δεν μπορεί να κάνεις. Όμως θα ήθελα να σχολιάσεις και το τι συζητήθηκε για την Κυριακή, διότι μιλώντας με τον Δημήτρη του είπες εδώ θα παλέψουμε, θα πιέσουμε. Πες μας πότε ήταν. Μου ήρθε την ημέρα μου πήγαμε δοκιμαστικές. Είδαμε την ειδική του ΣΜΟΚΟ που ήταν καινούργια για όλους. Ναι. Στη σημασία είναι το καινούργια για όλους, διότι... Ναι, περιέγραψα λίγο αυτή την ειδική γιατί θα ήθελα και ο κόσμος να μάθει. Μια ειδική η οποία καταρχήν είναι πολλά μεγάλη. 26 χιλιόμετρα. 26 χιλιόμετρα μέσα σε θερμοκρασίες των 40 βαθμών είναι αρκετά επίπονη. Είναι εξαντλητική για τους σκιό. Με πολλές πέτρες όπως περιέγραψε ο Δημήτρης ή πιο ίδια κατάσταση. Πιο ίδια κατάσταση με τις πέτρες στο συγκεκριμένο. Το οδόστρωμα μοιάζει περισσότερο με ειδικές της Κύπρου, αλλά έχει και γρήγορα κομμάτια και τεχνικά κομμάτια. Και 2 ποτάμια. Λοιπόν, σημαντικά. Λοιπόν, όταν την έκαναμε στο REC, είπα του Δημήτρη, μες στην ειδική θα υποφέρουμε. Να υποφέρουμε και εμείς το αυτοκίνητο, να σκολευτούμε πολλά να πούμε έξω, διότι είχε και κομμάτια ανηπορικά τα οποία τα ράλι έναν τακτοκίνητα, τα ράλι 2 ανοίγουν μεγάλα βλάκια, να το πω έτσι κυπριακά. Τα ράλι 2. Μόνο τα ράλι 2. Τα ράλι 1, τα ράλι 2. Ναι, αυτό θα λέω. Άρα τα two-wheel drive είναι δύσκολο να πεις πάνω και είναι και πολύ εύκολο να κάνουμε και ζημιές. Άρα είπαμε πρέπει να την κορίσουμε σε κομμάτια και να κινηθούμε λίγη ώρα και οι σημειώσεις μας πρέπει να είναι τέλειες. Και όντως έτσι έκαναμε και σκέφτομαι και Κυριακή θα πάμε και μάχη, να κάνουμε και μάχη με κανέναν αντίπαλο και να χρειαστεί να πάμε και τέλεια. Και έτσι έγινε η κενέργεια.
Και εντάξει, ευκήγε μας, αλλά ευκήγε μας γιατί κάναμε καλή δουλειά στο ρέκι. Κάναμε καλές σημερινές στις δοκιμαστικές. Ήμασταν έτοιμοι. Εντάξει, και μια συζήτηση που κάναμε την Κυριακή το πρωί πηγαίνοντας στη διαδρομή, είχε μου πει ο Ανδρέας θα πάμε γρήγορα τα 24 δευτερόλεπτα που είχαμε μείνει να προσπαθήσουμε να τα μειώσουμε σε 10-15 αναλόγως, ούτως ώστε να του δείξουμε ότι είμαστε εδώ για να σε κυνηγήσουμε, για να μειώσουμε τη διαφορά. Και να βάλετε πίεση. Ναι, και να βάλουμε πίεση Ναι. στην κατάσταση. Εντάξει, εγώ... Να χάσω. με- Ναι, σίγουρα, εννοείται. Ρισκάρεις, απειλείται ο άλλος, γίνεται Ναι. μια ανακατοσούρα εκεί. Εγώ ήξερα περίπου τους χρόνους που έκαμε ο ίδιος, τους είχα δει κατά τη διάρκεια του Σαββατοκυριακού. Δεν ήταν Απλά κακή, ήταν καλός. δεν ήταν κακή, όχι. Ναι, είναι άνθρωπος ο οποίος έχει 4 νίκες στην κατηγορία στο Middle East, θα βγει προαθλητής φέτος. Και είχε Και κερδίσει- έτσι για να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους. Ο χορηγός κυνηγά καλούς. Ναι, ο χορηγός είναι Δεν Κατάρ, απλά δεν είναι απλά είναι τυχαίο. προ- Ναι. Και μεγάλο φαν, μιλούμε για εκατομμύρια λεφτά. Παλεύουν. Ναι. Πολύ. Και είχε κερδίσει τον προηγούμενο αγώνα που ήταν το WRC της Σαρδινίας, στην Ιταλία. Μάλιστα. Τον προηγούμενο αγώνα. Ερχόταν από νίκη αυτός. Ναι. Απλά εγώ ήξερα ότι εγώ προσωπικά μέχρι εκείνη τη στιγμή στον αγώνα δεν είχα πάει που λέμε στο 10 από τα 10 του εαυτού μου ή του αυτοκινήτου. Ήξερα ότι μέχρι εκείνη τη στιγμή ήμασταν γύρω στο 7-8 σε κάποιες διαδρομές. Άρα ήξερα ότι εγώ προσωπικά είχα να δώσω ακόμα περισσότερα και μπορούσα να πάω ακόμα πιο γρήγορα. Και είχα αποφασίσει πριν τη διαδρομή ότι θα πάω 10 στα 10. Ναι. Ήταν το σημείο που έλεγα ότι ίσως να μην σκεφτόμουν τον τερματισμό τόσο όσο την νίκη. Είχα πει ότι τώρα είμαστε εδώ για να δώσουμε όλα. Και με αυτό το σκεπτικό είχα ξεκινήσει τη διαδρομή. Πιστεύω στον εαυτό μου, γιατί αυτό πρέπει να το καλλιεργήσουν και οι κύριοι που παίζουν κάτω. Και κυρίες. Ναι, θέλω νεαρούς που ξέρω ότι αθλούνται, ότι ταλέντο υπάρχει. Αλλά το σημαντικότερο για μένα είναι η νοοτροπία, Αφοσίωση. η αφοσίωση. Ναι. Όταν έχεις την νοοτροπία και το πιστεύω, πας πιο μακριά από το ταλέντο. Άρα δεν πιστεύεις στον εαυτό σου πρώτα, οι άλλοι ό,τι και να λένε για σένα, ό,τι και να δουλέψουν σε σένα, δεν θα γίνει τίποτα. Φυσικά, ναι, πες μου για να... Ένα σχόλιο μας. Εγώ κατάλαβα τον που τις πρώτες 5 στροφές. Εντάξει. Περίμενε, σε αυτόν τον αγώνα ή μόλις ξεκινήσατε. Τη συγκεκριμένη ειδικής. Ναι, ναι. Στα 10 και είπαμε να πάμε να δοκιμάσουμε. Οφείλουμε και για την ομάδα μας και για τους όσους κόσμος ήταν πίσω μας κτλ. Με 25 τέτοια φορά έμειναν 4 ειδικές 100 χιλιόμετρα, οφείλεις να δοκιμάσεις. Εντάξει, ασχέτως να φέρθει κάποια τυχαία και να έχεις αποχώρηση. Οφείλαμε να δοκιμάσω. Φίλε, να πάει για νίκη. Να δοκιμάσεις. Αν δεν σου βγει, άλλη ιστορία. Αλλά όταν έκαμε τις πρώτες 5 στροφές και κατάλαβα ότι όντως εννοούσε ότι να το κάνει, ενώ σου ήταν μες στο κτλ. Τότε ξεκίνησε και ένα τηλεφώνο μες στα αυτοκίνητα και όπου τους σκιώ. Πραγματικά στο onboard φαίνεται ξεκάθαρα ότι δεν πήγαιναμε Προσεκτικά, συντηρητικά. δεν έπτυπησαμε κάπου, δεν έκαναμε ζημιές, αλλά πήγαινε πολλά δυο. Άρα ναι, θεωρούσα ότι εντάξει, ένιωθαμε και μες στο αυτοκίνητο ότι πάμε καλά. Και ήταν και που έδωσες τα πολλά δευτερόλεπτα και έφυγες πάνω από τη... Ναι, περιμέναμε να βγούμε έξω γύρω στα 10 δευτερόλεπτα. Κάναμε και ένα μικρό λαθάκι και βάλαμε και μια πισινή έτσι, το οποίο στήσε μας και κάποια πολύτιμα δευτερόλεπτα. Ναι. Εγώ περίμενα προσωπικά η διαφορά μας να ήταν 10-15 δευτερόλεπτα με το λάθος. Αν ήμασταν, λέω, αν του βάζαμε 10-15 δευτερόλεπτα, θα ήμουν happy με τα δεδομένα εκείνη τη στιγμή. Και βγαίνουμε έξω, λέει μου ο Ανδρέας, βάλαμε το 40 δευτερόλεπτα. Που είναι πάρα πολλά μεγάλο Ναι. νούμερο, πολλά δευτερόλεπτα. Γιατί σκεφτόμενος τώρα εγώ μπορεί να πω ότι αυτός το πήρε συντηρητικά, λέει μεγάλη δική διαδρομή να την πάρουμε συντηρητικά να δούμε τι θα γίνει. Εσείς το πήρατε αντίθετα και έγινε αυτό που έγινε. Ξέρουμε την τακτική, δεν νομίζω συντηρητικά. Δεν το ξέρουμε σίγουρα. Είμαστε πίσω του εμείς, το βλέπαμε ναι. τι προετοιμασία έκανε. Φαινόταν ότι θα κυνηγήσει και αυτός την νίκη. Έχω την απάντηση. Μετά, διότι με ανάλυσα το μετά με τα splits,
ήταν σταθερή η διαφορά, δηλαδή η διαφορά ανέβαινε με ανάλογο ρυθμό, δηλαδή ήταν 5, 8. Ναι, είναι αυτό που λέω, ότι μπορεί αυτός να το πήρε πιο ήπια την ειδική δίκη για να την βγάλει. Η αλήθεια επειδή είναι καινούργια ειδική, δεν είναι ειδική η οποία ήταν εμφανίστηκε ξανά το λιβάτσι. Είναι σημαντικό το διότι είδαμε και χρόνους άλλων οδηγών οι οποίοι σε μια καινούργια ειδική ήταν πιο πίσω. Ναι. Φαίνεται η διαφορά. Άρα εντάξει, θεωρώ ότι ήταν έτσι ώρα πιέσικα. Όχι, εντάξει, δεν πας σιγά. Το κομμάτι του ότι καταφέραμε και μεταφέραμε την πίεση πάνω του, Φάνηκε στην επόμενη η ειδική. δεδομένη στιγμή ήταν πολλά σημαντικά. Φάνηκε στην επόμενη ειδική. Φάνηκε στην επόμενη ειδική, ναι. Η επόμενη ειδική ήταν ο Ταρζάν που είχε ένα ατύχημα, ένας οδηγός και αναγκαστικά και διακόψαν την. Δεν την έκαναμε εμείς, έτσι πήγαμε στο σέρβις, συντηρήσαμε το αυτοκίνητο μας, ετοιμαστήκαμε με τα λάστιχα μας τα καινούργια και ξαναπήγαμε στην ίδια διαδρομή που είχαμε κάνει το πρωί. Ναι. Ξέραμε ότι αφού το βάλαμε τόση μεγάλη πίεση Και δευτερόλεπτα. είχαμε κάνει και το μικρό το λαθάκι που βάλαμε και πισινή, άρα μπορούσαμε όσο πιο γλυόρα να πάει κοινός, είχαμε και τον καπ το λαθάκι μας εμάς, άρα μπορεί να μην το βάζαμε 40, πρέπει να το βάζαμε 30, πρέπει να το βάζαμε 20. Ποιος ήταν το λάθος? Εγώ. Σιώπησε ο συνοδεύος. Εντάξει, ήταν γύρω κομμάτι, ξανά στον ήταν γύρω κομμάτι, αρήθηκε αντέδρασε, το θετικό και αντέδρασε. Ναι, είπαμε γρήγορη πισινίδα. Πρέπει να μάθουμε ποιος έκανε το λάθος. Σωστά το πω, στο web το αυτοκίνητο θα φάνει πότε να στρίψει. Πάμε Ήταν μια πολλά... Έβγαιναμε από μια στροφή στο βουνό δεξιά, αν μπορώ να σου περιγράψω, και όταν βγαίνεις που η δεξιά, δεν βλέπεις τι έχει μετά. Εν το βουνό. Τι αν στρίψαμε τη στροφή τη δεξιά, είχαμε πολλά χιλιόμετρα και είχε αμέσως μετά μια στροφή έτσι, η οποία έκανε μια πολλά γωνιακή στροφή αριστερά, με κλίση του δρόμου. Που δεν έφερε. Ήταν κατήφορο και με κλίση. Αν μπορούσα να τοποθετήσω το αυτοκίνητο, ίσως να... Το λάμπερε να στρίψεις. θα στρίβεν. Έστω. Όχι, θα στρίβεν, ίσως να το γύριζαμε έτσι μια μοφιντούμπα. Γιατί είχε κλίση η στροφή. Κάθε πότε είναι καλό δηλαδή. Ναι, και προτίμησα να πάμε ευθεία. Εμείς βάλαμε έτσι μια γλυόρη πισίνη και συνεχίζαμε. Απλά για να καταλάβετε, εσείς ο συνοδηγός είναι τα μάτια του οδηγού. Βασικά, λέει του που να στρίψει. Αν ξεφύγει που τη βουλή του, τέλειωσε το ράλι. Ναι. Άρα, ό,τι του λέει, πρέπει να κάνει. Πρέπει να το έχει απίστευτη εμπιστοσύνη, δηλαδή απόλυτη. Γι' αυτό επιμένω να δω ποιος έκανε το λάθος για να γελάσουμε και λίγο, εντάξει. Ναι, εντάξει, μικρό λάθος. Γίνονται, ναι. Διότι η απόφαση, το τι κάνεις την ώρα για να αποφύγεις το ατύχημα είναι ιδιωτικό. Ναι, Είναι σωστά. μάλιστα. Να τελειώσουμε Το δεύτερο πέρασμα. να τελειώσουμε αυτή την κουβέντα, θα έλεγα. Το δεύτερο πέρασμα ξεκινήσαμε εμείς με τον ίδιο ρυθμό. Για να τελειώσουμε το παιχνίδι σε εκείνη τη διαδρομή, να μεγαλώσουμε την απόσταση για να τελειώνει, να μην τα αφήσουμε ελπίδες. Ναι. Αυτός ξεκίνησε μπροστά μας γιατί προβορευόταν το Σάββατο το βράδυ, άρα ξεκίνησε μπροστά μας. Προς τα 2/3 της διαδρομής το βρήκαμε μπαρκαρισμένο. Είχε χτυπήσει το αυτοκίνητο μπροστά σε ένα ποτάμι, τι ήταν εκεί. Ο Ανδρέας θυμάται Σκάμαν το οποίο ήταν ένα από τα σιώμα στο οποίο εμείς έβαλαμε πολλά προσεκτικά να περάσουμε. Και βασικά σταματούσαμε και να περάσουμε. Από ό,τι φαίνεται το λάθος το συγκεκριμένο του αντιπάλου μας ήταν μοιραίο, διότι βασικά έμεινε χωρίς ότι είδα που πήγαινε ο τροχός του, αν έπρεπε να συνεχίσει. Και αν υποθέσουμε ότι πίεζε, Σίγουρα πίεζε. ναι, αν υποθέσουμε ότι πίεζε σε αυτό το σημείο, είσαστε ακόμα πιο πολύ ικανοποιημένοι, γιατί συζητώντας μου είπες ότι είδαμε τα split μετά και ήσασταν ακόμα εκεί. Θα ευκαιρνάμε έξω, αν τερμάτιζε θα ευκαιρνάμε έξω περίπου 15 δευτερόλεπτα γρηγορότεροι εμείς, άρα η διαφορά θα πήγαινε περίπου στο μισό λεπτό, με μια ειδική να απομένει, εντάξει, πάρε μισό λεπτό είναι πολύ, αλλά εντάξει, σίγουρα η ίδιες ήταν προς το μέρος τους και προς το μέρος μας. Μάλιστα. Άρα κερδίσατε και εκεί το σημείο, πλέον οι υπόλοιποι ήταν πάρα πολύ πίσω, δεν μπορούσαν να σας φτάσουν. Όχι, ναι, ήταν τελειωμένη. Ήταν τελειωμένη η κατηγορία.
Και είναι εκεί. Αποφασίσαμε όχι, τίποτα δεν έγινε εκεί. Είχα πει τον Ανδρέα ότι... Γιατί τερματίσατε πρώτοι, εντάξει. Ναι, είχε ακόμα μια διαδρομή. Ναι. Ναι, του λέω τον Ανδρέα, οι χαρές θα είναι μετά. Πρέπει να κάνουμε και αυτή τη διαδρομή, να τελειώσουμε. Δεν σε άφησε να το χάρεις δηλαδή. Όχι, είναι αλήθεια συμφωνήσαν Α, εντάξει. το πέτω όλες τις συγκεκριμένες. Ναι, ναι. Πήγαμε πολλά συντηρικά στην τελευταία, αλλά είμαστε πολύ προσγειωμένοι και οι δύο. Δεν ενθουσιαζόμαστε έτσι εύκολα. Ναι. Έτσι έκαναμε συντηρητικά να πούμε την τελευταία διαδρομή. Είχα δύο σημεία που μου είπε ότι... Μετά το τελευταία ειδική. Είχες και ένα fan club εκεί. Όχι, είχα fan club πάνω στη διαδρομή. Μιλούμε για ο Ταρζά για να πάει που το service που είναι η ομάδα και που ήταν ο τερματισμός. Θέλεις έτσι χαλαρά, 2,5 ώρες. 2,5 ώρες για σίγουρα πράγμα. Σε περιμένουν και. Κάμα συσχύ για άλλα πράγματα τις μέρες. Τους συγχωρείς δηλαδή. Πού σε περίμενε, ναι. Περιμένω στον τερματισμό, στο service park. Ναι, ναι. Χαλαρή. Περιμέναν κάτω. Χαλαρή, εντάξει, συγκινημένοι είχαν της ομάδας που είπαμε της Δέλτα που... Αυτό να το κάνουμε έτσι μια... ίσως πιο μεγάλη παρένθεση. Να σου πω ένα σχόλιο για την τελευταία ειδική, επειδή πέρσι το 24 είχαμε μια εμπειρία στην τελευταία ειδική. Το για δεν περιμέναμε. Με μια αστοχία του suspension, την τελευταία ειδική που πάλι πήγαιναμε συντηρητικά που ήταν... Πάλι είμαστε πρώτοι και στην κατηγορία και στην Κυπρέκα πληρώματα σε όλα. Ένα πρόβλημα στα αυτοκίνητο το οποίο πώς πήγαιναμε ακόμα πιο εντονό και λαλείς, όπα, να φύγουμε. Άρα τελευταία ειδική διαδρομή και φέτος είμαστε έτσι λίγος σφιγμένοι ότι εντάξει, οκ, κατηγορία είμαστε οκ, καθαρίσαμε. Πάμε να βγούμε safe, διότι δεν σηκώνει, ειδικά όταν δεν σηκώνει αστεία. Και μετά να κάνουμε τα... Είναι το κλασικό, η κλασική ατάκα που έχουμε στους αγώνες αυτοκινήτου και μοτοσυκλέτας φυσικά. Για να τερματίσεις πρώτος, πρώτα πρέπει να τερματίσεις, ναι. Αυτό είναι. Έτσι ακριβώς. Σίγουρα το... Γι' αυτό είπαμε και μπορεί να μείνει το Ακρόπολης είναι ό,τι και να πεις. Η εμπειρία η περσινή, ας πούμε, κάναμε ολόκληρο. Γελούσαμε πέρσι, λέγαμε, ήταν 305 χιλιόμετρα αγωνιστικά πέρσι ο αγώνας. Και εμείς είχαμε πρόβλημα στα 5. Ας πούμε, πριν το αγώνα λες έχει 300 αγωνιστικά. Όχι, είναι 305. Και εμείς τα τελευταία 5 είχαμε σοβαρό πρόβλημα. Να μην βγούμε, να χαθεί ο αγώνας για τα τελευταία 4-5 χιλιόμετρα. Με την οτροπία προσεγγίσαμε την τελευταία διαδρομή φέτος. Οι χαρές ήταν στον τερματισμό. Έκαναμε τα αστεία μας στο αυτοκίνητο, οδηγήσαμε τα σημεία που είπαμε να γελάσουμε, να τα απολαύσουμε. Γιατί έχει ωραία σημεία ο Ταρζά. Και τερματίσαμε και χαρήκαμε το αναλόγως. Τι έγινε στον τερματισμό? Si θέλω μια εικόνα. Στον τερματισμό της ειδικής. Στο service park, χωρίς εκεί που είδες τους... Στον τερματισμό χαρίσαμε το εμείς. Στο τερματισμό, πέμε στο service park τώρα. Στο service Ήρθε park. κόσμος, μας είπες για την ομάδα. Μίλα μας για την ομάδα σου. Η ομάδα, εκτός που τα παιδιά που πήραμε, πέρα ευχαριστούμε από την Κύπρο. Ήταν και ο Παρέλης. Ήταν βέβαια. Και ο μεγάλος, και ο άλλος ο μεγάλος. Ήταν και ο αδερφός μου και ο πατέρας. Αν ναι, είσαι και μεγάλη. Είναι έτσι για μένα. Αδερφός σου μεγάλος και ο πατέρας. Η μικρή. Η μικρή. Ναι. Ήταν άλλη. Έχω σημειώσει γιατί είμαι τέτοια, ναι. Ήταν και παιδιά από Κύπρο που βοηθήσαν πάρα πολύ. Και μην προετοιμάσαμε το αυτοκίνητο. Απλά φέτος είπαμε να... με την εμπειρία, γιατί είναι ένα WRC, ένα παγκόσμιο γεγονός και εμείς με την εμπλοκή μας κάθε χρόνο μαθαίνουμε καινούργια πράγματα. Να φεύγεις που είναι Κύπρο με τους αγώνες που έχουμε που είναι σε πολύ μικρή εμβέλεια, να βγαίνεις σε ένα παγκόσμιο αγώνα ράλι, νιώθεις λίγο εκτός στα νερά σου. Προσπαθείς να μάθεις από αυτούς. Με τις προηγούμενες μας 2 χρονιές είχαμε μάθει αρκετά πράγματα. Έτσι αποφασίσαμε έναν πολύ κέριο και κρίσιμο σημείο να έχουμε support από μια ίσως την πιο επαγγελματική ομάδα που είχε φέτος στον αγώνα. Είχαν 7 αυτοκίνητα μαζί με εμάς. Το όνομα της? Delta Rally Team ονομάζεται. Η έδρα της? Στην Ιταλία.
Άρα Ιταλική, πρωτοκλασσάτη ομάδα Ναι, με πρωτοκλασσάτα ονόματα. και πρωτοκλασσάτο πλήρωμα κυπριακό. Ναι, στην ομάδα μας ήταν να σου πω να καταλάβεις, ήταν ο συνοδηγός του ΛΟΕΠ, ο Ντάνιελ Έλενα, ο οποίος έχει 7 παγκόσμια πρωταθλήματα σαν συνοδηγός. Ήταν καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα μαζί μας. Όχι 9. Πώς είναι ο Έλενα? Πάντα με τον. 9 ο ΛΟΕΠ. Ο ΛΟΕΠ 9 έχει. Και ο Έλενα 9. Μπορεί να έχει 9, ναι, δεν Εντάξει. εντάξει. Ναι, αλλά μιλάμε για έναν ίσως από τους κορυφαίους θρύλος. Ήταν μέσα στην ομάδα μας, καθόταν μαζί μας. Σε ρόλο στην ομάδα δηλαδή. Είχε ρόλο στην ομάδα, ήταν μαζί με τα παιδιά στη Βολιβία, τους Μπουλάσια, με τα Γιάρης, με τα λάπτοπ τους να συμβουλεύουν. Εμένα, το πούμε και αυτό το κομμάτι, στα σέρβις που πηγαίναμε το βράδυ, είχε έναν άνθρωπο της ομάδας, ο οποίος ήταν race engineer, έβαζε το λάπτοπ του, έβλεπε τα δεδομένα, έλεγε μου ότι αυτή είναι μια χαρά, μην σε αγχώνει για οτιδήποτε, μην αγωνιάζει για οτιδήποτε, είναι όλα μια χαρά και τώρα κάτσε να κάνεις μάθημα. Να σου πω 2 πράγματα. Είπαμε το αυτοί δεν το είχα ξαναδικήσει, αλλά ούτε εγώ ποτέ είχα κάποιον να βλέπει από τα data Μάλιστα. και να μου λέει, ξέρεις, Τι πρέπει να κάνεις. Ναι, ναι. το χειρόφρονο το τραβάς λίγο πολύ, είναι πιο σβέλτα, πιο λίγα δευτερόλεπτα. Το μοχλό σου είναι σειριακό, δηλαδή χρησιμοποιάς μόνο μπροστά ή πίσω τις ταχύτητες. Την ώρα που κατέβαζα εγώ από Τετάρτη ταχύτητα, έβαζα Τετάρτη, Τρίτη, Δευτέρα, ας πούμε, γιατί είχε μια κλειστή στροφή, έρχεσαι μια ευθεία με πολλά χιλιόμετρα, ήσουν με Τετάρτη, Πέμπτη, ξέρω εγώ, και κατέβαζες να βάλεις τη Δευτέρα για να μπορεί να στρίψεις. Λέει μου, πρέπει να αφήνεις το μοχλό. Το αυτοί αναγνωρίζει ότι το κρατάς με το χέρι και κάνει κλάση μόνον του. Κάνει τη διαδικασία ότι θα αλλάξει ταχύτητα. Ενώ εγώ δεν θέλω να αλλάξω ταχύτητα. Κατεβάζεις ταχύτητα να αφήνεις, αφήνεις. Μου έλεγε για το φρενάρισμα, μου έλεγε για το πώς χρησιμοποιούμε το πεντάλ, μου έδωσε πολλές σύμβουλες καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Και μετά έβαλε και έναν μπομπόν πάνω που έλεγχε το αυτοκίνητο συνέχεια. Τις πρώτες φορές ήταν όταν πήγαινα στο σέρβις, αλλά μετά στέλνουμε μηνύματα κατά τη διάρκεια του αγώνα που έλεγχε, έβλεπε live τα data μέσα στη διαδρομή. Και η επαγγελματική προσέγγιση καταλαβαίνεις πόσο πολύ βοηθά έναν πλήρωμα. Ναι, εμένα με βοήθησε Δηλαδή, πάρα πολλά και στο δίγημα. Εσύ είχες μόνο το δίγημα και τις συμβουλές να παίρνεις. Ναι. Δηλαδή τα υπόλοιπα τα είχε αναλάβει η ομάδα, ενώ άλλες φορές ίσως να είχες άλλες έννοιες. Ας πούμε, ξέρω, Το πιο απλό σε μια διαδρομή της Παρασκευής το απόγευμα, εκτός που τον τραυματισμό που είχαμε, άναψε μια ένδειξη μέσα στο ταμπλό ότι είχε ανεβάσει θερμοκρασία. Και εγώ φυλάχτηκα. Πήγα πιο συντηρητικά, λέω κάτι έγινε στο αυτοκίνητο, κάτι έχουμε πρόβλημα, σχετικά. Όταν το είδε ο άνθρωπος της ομάδας, μου λέει μην ανησυχείς καθόλου, είμαι ούτε ψηλές θερμοκρασίες που έχει έξω, είναι normal αυτό. Εμείς και ανησυχεί. Είχαμε 45-48 βαθμούς εκείνη την ώρα. Ήταν απόλυτα ικανοποιημένη από το αποτέλεσμα σε αυτό η ομάδα. Όχι μόνο ικανοποιημένη, όταν φτάσαμε στον τερματισμό είχε μέλη της ομάδας που έκλαιγαν. Εμείς είμαστε εντάξει χαλαροί. Ο λόγος που έκλαιγα? Από ό,τι μας είπαν δεν είχαν ξαγερδίσει την κατηγορία Rally 4, ενώ είχαν κάνει πάρα πολλούς αγώνες του παγκοσμίου και με την κατηγορία μας και με τις πιο μεγάλες κατηγορίες. Πιο μεγάλες κατηγορίες είχαν κερδίσει, με τη δικιά μας δεν είχαν κερδίσει. Οπότε αγώνα παγκοσμίου και πόσο μάλλον το Ακρόπολης. Και έκλαιγαν συγκινημένοι, αγκαλιάζαν μας, ήταν ενθουσιασμένοι. Έπαιτε συνέχεια με αυτή τη συνεργασία. Τι λες? Θεωρώ ότι θα έχουμε μια καλή συνεργασία, αποκτήσαμε μια καλή επαφή με τους ανθρώπους και την προηγούμενη εβδομάδα μίλησα μαζί τους έτσι στο τηλέφωνο. Θεωρώ ότι ήταν και αυτοί ευχαριστημένοι και η πλευρά μας ευχαριστημένη. Να τολμήσω να ρωτήσω αν θα αγωνιστείς και σε άλλο αγώνα παγκοσμίου επίπεδου σε αυτήν την κατηγορία. Προς το παρόν να χαρούμε αυτήν την νίκη και η απόφαση θα έρθει σιγά σιγά. Πάντως για να έχεις αυτή την δυνατή υποστήριξη χρειάζεσαι και κόσμο δίπλα σου. Σίγουρα, χωρίς τους ανθρώπους που σε στηρίζουν οικονομικά και τους χορηγούς και είναι πακέτο. Ναι. Γιατί μια τέτοια ομάδα σίγουρα θα θέλει ένα μεγάλο κεφάλαιο.
ένα μεγάλο ποσό για να δεχτεί να σε αναλάβει. Και οι χορηγοί είναι οι άνθρωποι που σε πιστεύουν. Αν δεν σε πιστέψουν, δεν θα σε στηρίξουν. Σωστά. Άρα και αυτοί πιστεύουν σε σένα και αυτό που πας να κάνεις, Ναι. και η οικογένεια σου πιστεύει σε σένα και οι φίλοι σου και οι μηχανικοί σου. Αν δεν σε πιστεύουν όλοι αυτοί, δεν θα σε ακολουθήσουν. Και δόξα τω Θεώ, μας ακολουθούν πολλοί. Μάλιστα. Είχε κόσμο στον τερματισμό. Είχε πάρα πολύ κόσμο. Αλλά το αδιαχώρητο στην εκκίνηση, αν δεν κάνω λάθος. Και κίνηση ήταν. Και στην υπηρετική. Ήταν υπηρετική, ήταν. Ο κόσμος. Η υπηρετική είναι στο κέντρο της Αθήνας, έχει πάρα πολύ κόσμο, ήταν πέμπτη απόγευμα, είχε μια αστοχία φέτος γιατί είχαμε μια καθυστέρηση που έγινε ένα συμβάν, δεν μεριμνήσαν για να αφήσουν χώρο για τα αγωνιστικά και για τα αυτοκίνητα να περάσουν, που έκλεισαν την Αθήνα για να γίνει υπηρετική, έγινε έτσι ένα μεγάλο ποτικιάρισμα και είχαν καθυστέρηση καμιά νωρίτσα, ανάμιση. Να αφήσουμε το αγωνιστικό, κέρδισες. Βγήκες στη ράμπα, το χάρηκες. Οι Έλληνες είχαν μεριμνήσει γι' αυτό, για την οδική ασφάλεια, θα έλεγα, του όλου ράλι, γιατί είναι πολλά τα χιλιόμετρα μέχρι από τη μια ειδική στην άλλη. Υπήρχε συντονισμός, νιώθατε ασφαλισμένοι όταν πηγαίνατε από τη μια ειδική στην άλλη ή στην εκκίνηση. Δεν θα προσέχαμε λίγο τους παππούδες ύστερα. Εμείς κάναμε έτσι λίγο έτσι άκρια. Δεν κατεβαίνεις από το αυτοκίνητο ξανά. Εξαιρέσουμε το περιστατικό. Γενικά στις διαδρομές πολλά καλό συντονισμό μεταξύ οργάνωσης και αστυνομίας, στις διασταυρώσεις, ειδικά εκεί που λέγουν να στρίψουμε και τα λοιπά, να κόψουν τον δρόμο να περάσεις και τα λοιπά. Θα έλεγα φέτος ότι οι παρατζέπερες θερμοκρασίες ήταν ακόμα πιο δύσκολο για τους ανθρώπους μες στον ήλιο να περιμένουν 70-80 αγωνιστικά να περάσουν και τα λοιπά. Αλλά ήταν πολλά καλή οργάνωση, το αποτέλεσμα γενικά overall ήταν πολλά καλά. Λένε ότι οι Έλληνες οι οδηγοί είναι επικίνδυνοι, ισχύει? Δεν το έλεγα, να σου πω την αλήθεια. Όχι, πιο επικίνδυνοι από τους Κυπρίους. Τα οδηγήσαμε από τις 10 μέρες που ήμασταν στην Ελλάδα πάνω από 5-6 χιλιάδες χιλιόμετρα. Μπορώ να πω ότι εκτός που το δικό μας το ατύχημα δεν ήταν άλλο. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν επικίνδυνοι. Εμείς είμαστε λίγο πιο επικίνδυνοι εδώ στην Κύπρο. Λοιπόν, μπαίνουμε στην τελική ευθεία της κουβέντας μας. Θα ήθελα να μου πεις την αντίδραση των χορηγών σου μετά από αυτήν την μεγάλη, τεράστια, θα λέγα, αντικυπριακά δεδομένα επιτυχία. Εντάξει, νομίζω ότι χαρήκαν το και αυτοί πάρα πολύ όπως και εμείς. Βλέπουν και ήδη ότι δεν ήταν κάτι τυχαίο, ήταν κάτι οργανωμένο. Πετύχαμε, κερδίσαμε. Σίγουρα θεωρώ ότι τους ευχαριστεί και αυτούς το αποτέλεσμα και η παρουσία μας. Δεν είναι πάντα και το αποτέλεσμα, είναι και η παρουσία. Θεωρώ ότι είχαμε μια σωστή παρουσία, μια σωστή εικόνα γενικά σε όλον τον αγώνα. Μάλιστα. Σκοπεύει να κάνει κι άλλα, νομίζω, η κομπή που μας φιλοξενεί. Έχουμε αποφασίσει σίγουρα με βοήθεια της Combi-X να κάνουμε μια δωρεάν στο Μαγκύπριο Τηλεφωνικό Σύνδεσμο Ζωή. Θα ήθελα με ιδιαίτερη χαρά να το ανακοινώσω αυτό και με ευθύνη. Το ποσό θα είναι στις 5.000 ευρώ. Θα προσπαθήσουμε και εμείς με τη σειρά μας να υποστηρίξουμε όσο μπορούμε αυτούς τους ανθρώπους που παλεύουν καθημερινά. Μάλιστα. Κλείνοντας την κουβέντα μας, θα ήθελα να αναφερθώ λίγο στην οικογένεια σου, γιατί χωρίς την οικογένεια δίπλα σου, ούτε χορηγός, ούτε ομάδα, νομίζω δεν μπορεί να σταθεί τόσο δυνατά. Πριν πάρα πολλά χρόνια, δεν θα πω πόσα, είχα πάρει συνέντευξη ταυτόχρονα του αδερφού σου και του πατέρα σου. Και την στιγμή που κάναμε αυτή τη συνέντευξη, μπήκε στην κουβέντα μας και την έχω προβάλει στην τηλεόραση η μητέρα σου. Η μητέρα σου, η οποία
την βλέπεις και καταλαβαίνεις ότι είναι βράχος. Ήταν βράχος και για τον πατέρα σου και για τον αδερφό σου που ξέρουμε ο αδερφός σου είναι προαθλητής τύπου ίσως θρύλος για την Κύπρο. Λοιπόν, η οικογένεια σου, αναφέρθηκες και στην κουβέντα μας πριν για τη σύζυγό σου, είναι δίπλα σου. Όλοι, με στηρίζουν όλοι, το νιώθω πραγματικά. Και ο πατέρας μου ακόμα με στηρίζει, αναλαμβάνει εξ ολοκλήρου για την προετοιμασία του αυτοκινήτου, έτσι επειδή είναι πολύ σχολαστικός, ιδιότροπος να το πούμε, της λεπτομέρειας, τα σχετικά. Θέλει να αναλαμβάνει εξ ολοκλήρου την προετοιμασία του αυτοκινήτου, που την κάνουμε και μαζί, εντάξει φυσικά, αλλά τον ευχαριστώ πάρα πολύ, εννοείται. Μου δίνει και ακόμα συμβουλές, είχε και αυτός πολλά χρόνια εμπειρία μέσα στους αγώνες αυτοκινήτου. Τυχάνω να έχω και τον αδερφό μου που είναι Ολυμπιονίκης, έχει κάνει τεράστια καριέρα σαν αθλητής. Έχω μάθει πάρα πολλά από τον Απόστολο στο κομμάτι της ψυχολογίας, της αφοσίωσης. Ναι, στην αφοσίωση που έχει ούτε το 1/10 του δεν έχω, ας το συγκρίνουμε. Ο Απόστολος είναι ένας άνθρωπος που βάλει ένα στόχο, τέλειωσε, τίποτα άλλο δεν έχει. Τον τείχο να κατεβάσει κάτω, ό,τι θες θα κάνει το στόχο που είπε. Και βάζει πάντα, θυμάμαι, μακροχρόνιους στόχους. Ήταν η αρχή της χρονιάς, έξερε να χτυπήσω αυτούς τους 2 αγώνες. Και μιλούσε μετά από 10 μήνες, για 11 μήνες. Ο στόχος του θα είναι αυτός μετά από 10-11 μήνες. Και δούλευε από σήμερα για τους επόμενους 10 μήνες. Δεν είσαι μακριά. Και εσύ δουλεύεις για το Ράλι Ακρόπολη. Εντάξει, και εγώ προσπαθώ. Σου λέω από ότι έχεις. Αυτός με διδάξει πολλά πράγματα. Σου λέω, την επιμονή, τους στόχους, το να μπαίνεις σε ένα γήπεδο όταν πήγαμε την πρώτη φορά, λέγαμε φύγαμε από Κύπρο. Ξέρεις τι σημαίνει να έχεις 1000 θεατές γύρω σου και να πας πρώτη διαδρομή στο Ακρόπολη στο 23 και να έχεις 20.000. Ναι. Καμία σχέση. Ο Απόστολος έτσι έκανε. Όταν έφευγε από Κύπρο, στο Στίβον είχε 1000 θεατές και μπαίνε στο στάδιο, και εγώ πάνω στο στάδιο, και είχε 50.000, 60.000. Είναι πολύ σημαντικό να το διαχειριστείς εκείνη τη στιγμή τον κόσμο. Όσον και αν φαίνεται παραξενό, μπορεί το τρακ, το άγχος να σε κυριεύσει και να μην κάνεις τίποτα. Ναι, θεωρώ ότι είναι κομμάτι του αθλητισμού αυτό το πράγμα. Η διαχείριση είναι κομμάτι του αθλητισμού. Όπως και οι στόχοι. Ναι, ωραία. Τότε θα ήθελα να σε ρωτήσω για σένα έτσι, για την αφοσίωση που χρειάζεται ένας οδηγός και ένας συνοδηγός. Όταν μπήκες στο αυτοκίνητο μαζί του, κατάλαβες ότι δεθήκαμε, χρειάστηκε πολύς καιρός. Θα λέγα ότι χρειάστηκε ιδιαίτερος χρόνος. Εντάξει, είμαστε 2 έμπειροι χωρίς να κάνουμε απερισκεψίες κατά τη διάρκεια των αγώνων. Έκαναμε πολλά καλή προετοιμασία. Πάντα κάνουμε καλή προετοιμασία. Και μελετήσαμε πάρα πολλά τελευταίο, θα έλεγα έναν 4 μήνων έτσι, όταν πήγαινε η απόφαση δεν θα πάμε. Θεωρώ ότι έκαναμε πολύ καλή προετοιμασία, είχαμε και την εμπειρία των προηγούμενων 2 χρόνων, είχαμε και αρκετές σημειώσεις που βοηθήσαν σίγουρα διότι γλιτώνεις πάρα πολύ χρόνο. Θεωρώ ότι το δέσιμο ήταν καλό που την αρχή, χρειαστεί ιδιαίτερος χρόνος. Και για να ξέρεις από την εμπειρία μου, ο μεγαλύτερος φαν του συνοδηγού είναι ο οδηγός. Γιατί οι υπόλοιποι βλέπουν τον οδηγό. Εντάξει, σίγουρα οι οδηγοί τραβούν παραπάνω τα βλέμματα, αλλά σίγουρα για χωρίς. Ναι, αυτό λέω. Ο μεγαλύτερος φαν του συνοδηγού είναι ο οδηγός. Νομίζω ότι η συνεργασία που έχουμε με τον Ανδρέα σε όλα τα επίπεδα είναι σε top επίπεδο. Θεωρώ ότι έχουμε εμπιστοσύνη, του έχω εμπιστοσύνη, γιατί μην ξεχνάμε ότι κάνουμε κούρσες, κάνουμε χιλιόμετρα, τρέχουμε. Άρα αυτό που είπες πριν, ότι ό,τι μου πει εγώ πρέπει να το εκτελέσω, πρέπει να είναι σωστά και εγώ οδηγάω, κρατάω και τη ζωή του στα χέρια μου. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ σοβαροί. Τα αστεία μας που λέμε, γιατί
κάνουμε σαν το Ακρόπολης, είμαστε μια εβδομάδα μαζί. Ξεκινάμε από τη Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη τις δοκιμές. Μετά Πέμπτη ξεκινά ο αγώνας, Παρασκευή, Σαββατοκύριακη είστε πιο ψηλή ένταση. Αλλά είμαστε συνέχεια μαζί, σίγουρα. Πρέπει να δεθείτε. Ναι, πρέπει να δεθείς. Άμα μας δουλέψει καλά η ομάδα μες στο αυτοκίνητο και η εξωμάδα εννοείται, εντάξει, το αποτέλεσμα είναι άτυχο, σίγουρα. Με τον Δημήτρη έκασα πολλά μετά από την αρχή, είναι αλήθεια, δεν είχα... Ούτε το σημαντικό είναι να κάνεις τον αγώνα και να τελειώνει και να μην νιώθεις ότι κινδυνεύσαμε, είχαμε, κάμαμε κτλ. Είναι, κάναμε ο Ακρόπολης, πραγματικά δεν κινδυνεύσαμε που ποτέ. Δεν ανησυχά που ποτέ, άρα σημαίνει ότι κάτι καλό να... Ναι, και έχουμε το πιο ωραίο μετά που καθόμαστε και λέμε τις ιστορίες και γελούμε. Τις οποίες και κάποιες δεν μπορούν να σας πούμε, γιατί είναι πιο private, λέμε και σε άλλη παρουσίαση, πιο βραδύς, ίσως. Στα παραλυπόμενα. Εκτός κάμερας. Λοιπόν, είχαμε κάνει μια κουβέντα την οποία γνωρίσαμε το πλήρωμα που κέρδισε το Ράλι Ακρόπολης στην κατηγορία Ράλι 4. Ήταν χαρά μας που σας ακούσαμε. Ελπίζω και το κοινό μας να το χάρηκε. Εγώ τουλάχιστον έμαθα και άλλα εκτός από την κουβέντα που κάναμε χθες. Αυτά ήταν που είπαμε. Δεν ξέρω αν θέλετε να κλείσετε εσείς με κάποιο τρόπο. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω πάνω απ' όλα την ECOMBX που μας έχει και σήμερα στο σπίτι της. Νιώθω μέλος αυτής της οικογένειας, με αγκάλιασαν από την πρώτη στιγμή. Τους ευχαριστώ για τη στήριξη που πίστεψαν σε μένα. Ευχαριστώ και τους υπόλοιπους που βοήθησαν, όπως και η ελληνική εταιρεία Νίριδα, την Blue Island, το ψάλτη με τα λιπαντικά του Σταμανόλ, τη Vita Trace, την ομάδα μου, τον συνοδηγό μου και όλους όσους συνέβαλαν σε αυτήν την επιτυχία. Ο καθένας με το λιθαράκι του συμπληρώθηκε αυτό το puzzle για να φέρουμε αυτήν την επιτυχία. Yeah. Thank you.